Βρισκόμαστε στο εστιατόριο Ζαχαροπλαστείο Πρεμιέρ, στο εργοστόλι της Κεφαλονιάς και είμαστε εδώ με τον υπεύθυνο του καταστήματος, Μαγδαληνό Γιώργο. Ποιος ο λόγος που σας οδήγησε να ασχοληθείτε με το χώρο? Καταρχάς, εγώ έχω τελειώσει κάποιο διαφορετικό επάγγελμα. Βασικά, οι σπουδές μου ήταν στα κομπιούτερ, όταν τελειώσα το Λύκειο. Αλλά η επαφή με το αντικείμενο της εστίασης με τράβηξε περισσότερο, γιατί μου άρεσε και η μαγειρική, αλλά τόσο και το να παρέχω υπηρεσίες στο χώρο της μαζικής εστίασης. Το να προσφέρεις δηλαδή το καλύτερό σου εαυτό όσον αφορά τις παροχές και το προϊόν το οποίο αντιπροσωπεύει την επιχείρηση στην οποία εργάζεσαι. Ωραία. Είναι οικογενειακή επιχείρηση και πότε ιδρύθηκε? Η επιχείρηση ιδρύθηκε το 1990 από τον ιδιοκτήτη και αγορανομικά υπεύθυνο κύριο Βαγγέλη Κονάδη, ο οποίος μόνος του, μέσα στην προσπάθεια αυτών των 25 ετών πλέον, 25 και ετών, έχει δημιουργήσει όλο αυτό το χώρο στην κεντρική πλατεία Αργοστολίου. Είναι δημιούργημα δηλαδή του ίδιου του ιδιοκτήτη, του κύριου Βαγγέλη Κονάδη. Ωραία. Ποιος είναι υπεύθυνος για τη σωστή λειτουργία του καταστήματος? Πέρα από τον εργοδότη που αυτός ορίζει υπευθυνότητες, στο μαγαζί αυτό βρισκόμαστε δύο υπεύθυνοι. Είναι ο σεφ, ο οποίος είναι στην κουζίνα, ο Παύλος ο Γαλιατσάτος, ο κύριος Παύλος Γαλιατσάτος, και μαζί του και εγώ, που είμαι και στην ουσία παλαιότερος σε ιεραρχία σε χρόνια, που είμαι στο χώρο της σάλας. Άρα είμαστε δύο υπεύθυνοι, ο ένας είναι στο χώρο της κουζίνας και ο άλλος στο χώρο της σάλας. Βλέπουμε ότι το κατάστημά σας λειτουργεί ως εστιατόριο και ως ζαχαροπλαστείο. Πώς πιστεύετε ότι, ποιος τομέας πιστεύετε ότι έχει μεγαλύτερη απήχηση? Καταρχάς, όταν άνοιξε η επιχείρηση ήταν καθαρά καφετέρια ζαχαροπλαστείο. Ενσωματώθηκε πλέον και ο χώρος της κουζίνας εμπεριστατωμένα με κατάλογο à la carte, επιλογής δηλαδή από πελάτη σε πιάτα στιγμής ώρας που λέμε τα λεγόμενα, από το 2003 και μετά. Η σημαία μας βέβαια είναι το γλυκό και το παγωτό, αλλά πλέον και με την επάνωδο εδώ και 3 χρόνια του σεφ μας, του Παύλου του Γαλιατσάτου, έχουμε φτάσει σε ένα πάρα πολύ καλό επίπεδο και στο θέμα του εστιατορίου. Δηλαδή τα πιάτα μας είναι μοναδικά και είναι δημιουργήματα πρεμιέρ μέσω του σεφ μας. Άρα αυτή τη στιγμή ανταποκρινόμαστε σε ένα ευρύ κοινό, το οποίο αρέσκεται τόσο στο γλυκό και παγωτό, που οι γεύσεις μας συγκρίνονται και εκτός Ελλάδος, αλλά και σε πολύ καλό φαγητό πλέον. Γίνονται μεγάλες εκθέσεις με προϊόντα ζαχαροπλαστικής. Εσείς τις παρακολουθείτε? Ανελιπώς, τα σεμινάρια αυτά είναι μέλημά μας και όχι μονάχα σε συγκεκριμένες στιγμές που ορίζουν μεγάλες εταιρείες. Καλούμε εμείς εκπροσώπους, είτε είναι στη ζαχαροπλαστική, ακόμα και στη μαγειρική. Στη μαγειρική ιδιαίτερα ο σεφ ο Παύλος Γαλιατσάτος παρακολουθεί μεματικά κάποια σεμινάρια στην Αθήνα, αλλά τόσο από τις μεγάλες εταιρείες όσο και εμείς που είπα πριν είναι μέλημά μας, να φέρνουμε εδώ πέρα ειδικούς κάθε τρίμηνο, τετράμηνο, για να εκπαιδεύουν το προσωπικό μας για νέες γεύσεις, νέες ιδέες. Πολύ ωραία. Έχουμε παρατηρήσει ότι η ιστοσελίδα σας είναι πολύ προσεγμένη. Πιστεύετε πως αυτό συμβάλλει στην προσέγγιση πελατών και κυρίως τουριστών? Καταρχάς, είναι κύριο μέλημα τόσο του επιχειρηματία που έχει ένα τέτοιο χώρο εστίασης, αλλά τόσο και των ανθρώπων που συλλειτουργούν μαζί του. Κύριο μέλημα είναι η σωστή παροχή υπηρεσιών και η συνεχής εκπαίδευση των ανθρώπων, έτσι ώστε να απολαμβάνετε και να φτάνετε εσείς σε αυτό το συμπέρασμα που μόλις τώρα μου αναφέρατε. Επανάληπτα και καθημερινά. Λειτουργείτε όλο το χρόνο. Ποια είναι η περίοδος με τη μεγαλύτερη αύξηση πελατών και για ποιο λόγο? Η περίοδος η οποία έχει τη μεγαλύτερη ζήτηση και αύξηση λόγω και τουριστικής περίοδου και του χώρου μας που είμαστε νησί είναι η καλοκαιρινή περίοδος, που δυστυχώς λόγω των ελλείψεων των ηθήνοντων, δεν μιλάμε για τους ιδιώτες, η ιδιωτική πρωτοβουλία πάντα είναι πρώτη, μιλάμε για τους άνθρωπους που ελέγχουν την είσοδο των επισκεπτών μας, που είναι κατά κύριο λόγο τουρίστες. Φαινομενικά η περίοδος είναι Μάιο με Οκτώβριο σαν τουριστική περίοδο, αλλά εκεί που είναι η ουσία και η δουλειά η πολλή είναι ο Ιούλιος-Αύγουστος. Το μαγαζί σας είναι και πολύ γνωστό για τους διαγωνισμούς. Πώς αποφασίσετε να τους ξεκινήσετε και τι ωφέλη φέρνουν στην επιχείρηση? Ένα πάλι από τα πολλά μελήματα που έχουμε, γιατί αναφέρα για κυρίως μέλημα στις προηγούμενες αναφορές μου, είναι η εξυπηρέτηση του πελάτη. Μέσω αυτού του τρόπου κοιτάμε να μην αποκομίσουμε το μέγιστο για να μπορέσει η επιχείρηση να φέρει το οικονομικό κόστος και όφελος που θέλει. Είναι να μπορέσουμε να δώσουμε στον πελάτη μας το ότι ερχόμενος εδώ δεν θα απολαύσει μόνο κάτι, αλλά θα έχει και ένα αντίκρισμα, το οποίο το έχουμε προσφέρει μέχρι τώρα εδώ και ένα χρόνο 3 φορές. Με πολύ καλής ποιότητας και επώνυμα προϊόντα,
τα οποία είναι στην πλέον χρήση των πελατών, οι οποίοι κέρδισαν τους διαγωνισμούς αυτούς. Άρα, μέλημά μας είναι όχι μόνο η εξυπηρέτησή του προς όφελος και το κόστος που ανέφερα, άρα να έχει και μια ανταπόδοση σε αυτό που εμείς καλούμε να δώσουμε. Τέλος, ο επιχειρηματικός κόσμος στις μέρες μας περνάει κρίση λόγω της οικονομικής δυσχέρειας στη χώρα μας. Όλη αυτή η κατάσταση έχει επηρεάσει και τη δικιά σας επιχείρηση? Προφανώς, αλλά εμείς με την κεφαλή οδηγό της επιχείρησης, τον κύριο Βαγγέλη Γκονάδη, που πρέπει να αναφέρω είναι από τους πιο καταξιωμένους πλέον στο χώρο τον ελληνικό, όχι μονάχα στο νησί μας, γιατί είμαστε μια επαρχιακή πόλη και ένα νησί το οποίο βρέχεται από θάλασσα όπως πάντα και έχουμε δύσκολη πρόσβαση. Αυτή τη στιγμή έχει την τιμή ο κύριος Βαγγέλης να έχει το χειμώνα 17 έως 20 εργαζομένους σε ολοχρονική κατάσταση και στην καλοκαιρινή περίοδο φτάνουμε να είμαστε 40. Αυτό σημαίνει πάρα πολλά όταν κάνεις σωστή διαχείριση και το επιχειρήν σου είναι σε ένα τέτοιο βαθμό έτσι ώστε να ανταποδίδει σε όλους. Ωραία, σας ευχαριστούμε πολύ για τον χρόνο σας. Να είστε καλά.